αλλά να σκάψετε πίσω. Δηλαδή να βρείτε τις αξίες σας, να βρείτε τις πεποιθήσεις σας και να μπορέσετε να βρείτε τι είναι αυτό που πραγματικά σας εμποδίζει να επιτύχετε όλα αυτά που θέλετε και να ζήσετε τη ζωή την οποία επιθυμείτε. Και γιατί να βρούμε τις αξίες, γιατί είναι σημαντικό. Για πες μας. Λοιπόν, είναι περίεργο καμιά φορά, νομίζω, σκέφτονται, ίσως να σκέφτεστε κι εσείς γιατί να ασχοληθούμε με αξίες όταν μιλάμε για στόχους και στοχοθεσία. Γιατί πολλές φορές βάζουμε ένα στόχο και τον θέλουμε πάρα πολύ και ξεκινάμε και προσπαθούμε και είμαστε κινητοποιημένοι και αποφασισμένοι και για κάποιο λόγο κάπου τα παρατάμε και δεν μπορούμε ποτέ να καταλάβουμε γιατί τα έχουμε παρατήσει. Η απάντηση είναι λοιπόν αυτή, οι αξίες μας και οι πεποιθήσεις μας, όπως έλεγε πριν η Κατερίνα. Άρα, όταν ένας στόχος δεν συμφωνεί με τις αξίες και τις πεποιθήσεις μας, έχουμε πάρα πολλές πιθανότητες να τον παρατήσουμε στη μέση. Γι' αυτό θα βρούμε τις αξίες που έχετε σε αυτή τη φάση της ζωής σας, θα δούμε πώς είναι ιεραρχημένες και θα δούμε πώς μπορείτε να συνδέσετε το στόχο με τις αξίες.